είναι ένα μέρος στη διατροφή μας, το οποίο ανέκαθεν ότι οι άνθρωποι το θεωρούσαν και σαν ήταν φαγητό, δεν ήταν, είχε πολύ μεγάλη ενέργεια και οι άνθρωποι πίνανε 2 ποτήρια κρασί για να συνεχίσουν τη δουλειά τους. 3 λέξεις, έλα. Το πρώτο μου ήρθε είναι αγάπη. Σίγουρα αγάπη. Αγάπη για μένα. Τέχνη. Είναι μια μορφή τέχνης. Τέχνη θα πω το τρίτο. Θυμάμαι τον παππού μου να πίνει κρασάκι με το φαγητό του. Μεγαλώνοντας, ας πούμε, θα μου έβαζε και εμένα λιγάκι έτσι, στα τραπέζια, εννοείται μετά από μια ηλικία, να βάλουμε και στα παιδιά λίγο. Και έτσι βλέποντας το όσο μεγάλωνα και εγώ να υπάρχει στα τραπέζια πάντα να έχουμε το κρασί. Η κούπα που είναι το κλασικό ότι θα καλέσω εγώ μια κούπα και είναι η ένδειξη ότι σε συμπαθώ, ότι σε σέβομαι, ότι κάνουμε αυτή την ευχή, το τσούγκρισμα, ας πούμε, δεν είναι... Ακόμα και να μην πεις κάτι, να πιεις έτσι, στην υγειά μας, ας πούμε, είναι κάτι. Και πάθος. Πάθος. Και για μένα το κρασί είναι πάθος. Ωραία, γιατί πάθος? Πάθος γιατί μάλλον εκεί θα πάει, γιατί είναι ένα φυσικό προϊόν το οποίο γεννάται στα χέρια σου, μεγαλώνει στα χέρια σου, οριμάζει στα χέρια σου. Καμιά φορά πεθαίνει και στα χέρια σου, ενώ Καλό θα ήταν. και αυτό στη ζωή είναι. Είναι παρέα. Ναι. Και παρέα. Παρέα γιατί προκαλεί συζήτηση, προκαλεί κι άλλους μαζί, γιατί σε όλους αρέσει.